Vamos a comenzar con una historia Θα ξεκινήσουμε με μια ιστορία de vamos a decir, un hombre que από έναν άντρα που iba por un camino, περπατούσε από ένα μονοπάτι iba en dirección a Londres. και το δρομολόγιο ήταν για να πηγαίνει στο Λονδίνο. Y cuando de repente se da cuenta que muy cerca de él Και μετά βλέπει ότι ξαφνικά πολύ κοντά από αυτόν avanza plaga, προχωράει η πληγή. plaga. Y le dice este hombre a plaga, Και αυτόν τον άντρα του μιλάει στην πλάγα. ¿vas a Londres? Πας στο Λονδίνο. Sí, dice plaga, voy a Londres. Ναι, λέει η πληγή. Πάω στο Λονδίνο. ¿Y cuántas personas piensas matar en Και ο Londres? άντρας ρωτάει και πόσοι άνθρωποι πιστεύεις ότι θα σκοτώσεις εκεί. La plaga le dice, Και η πλάγη no es mucho, απαντάει όχι τόσα πολλά, bueno, unos 100, ίσως μόνο 1.000 ανθρώπους θα σκοτώσω. nada más que eso. Τίποτα άλλο από αυτό. Y pasó el tiempo, Και πέρασε ο καιρός y después ese hombre sentado en el camino ve pasar a plaga. και μετά αυτός ο ίδιος άνθρωπος, τον ίδιο άντρα βλέπει ξανά την πληγή να περνάει από εκεί μπροστά του Y lo llama, plaga, και του μιλάει και του λέει «Πλάγη, eres πληγή, un mentiroso. είσαι ψεύτης. Dijiste que ibas a matar a 100 personas Είπες ότι θα σκοτώσεις μόνο 1.000 ανθρώπους en Londres y mataste a 10.000. στο Λονδίνο, αλλά σκότωσες 10.000. Mentiroso. Είσαι ψεύτης». Y plaga le dice, no, Και η πληγή λέει «Όχι, yo maté solamente a 100. εγώ σκότωσα μόνο 1.000. Mi amigo el temor Ο φίλος μου ο φόβος mató el resto. σκότωσε τους άλλους». El miedo Ο φόβος. o temor, no sé, pero Fobos. miedo. ¿Hemos vivido con miedo? Έχουμε ζήσει με φόβος. Hemos vivido con Έχουμε miedo. ζήσει με φόβο. Vivimos en este mundo con miedo, Είμαστε σε έναν κόσμο με φόβο, con temor. με τρόμος, Hay ανησυχία, amenazas. απειλές. La pandemia que acaba de Η pasar, πανδημία που μόλις περάσαμε το COVID. με το COVID. Mucha gente murió por miedo. Πολλοί άνθρωποι πέθαναν από φόβο. El miedo. Ο φόβος. En las Sagradas Escrituras, en la Στις Αγίες Biblia, Γραφές, στην Βίβλο, hay muchas historias que tienen relación con el miedo. υπάρχουν πολλές ιστορίες που έχουν σχέση με τον φόβο. Pero no sería bueno que nos fuéramos a la casa con un tema relacionado Αλλά con δεν θα el ήταν miedo. σωστό να πηγαίνουμε στο σπίτι με ένα θέμα σχετικά με τον φόβο Nos fuéramos todos asustados a και nuestra να casa. πηγαίνουμε όλοι φοβισμένοι στο σπίτι μας. Así que vamos a hablar de un personaje que Οπότε, venció el miedo. θα μιλήσουμε για έναν χαρακτήρα που νίκησε τον φόβο. Y ese personaje lo encontramos en el Antiguo Και Testamento. αυτό το χαρακτήρα τον βρίσκουμε στην Παλιά Διαθήκη. Vamos a adentrarnos en las Sagradas Escrituras. Θα πάμε στην Αγία Γραφή. Para hacer más ameno el tema, a lo mejor vamos a leer entre todos un poco. Ίσως θα διαβάσουμε όλοι μαζί τα εδάφια. No los quiero cansar leyéndolos mucho. Δεν θέλω να σας κουράσω τόσο πολύ, επειδή είναι πολύ διάβασμα. Es una historia muy conocida, así que la vamos mayormente a relatar. Πιστεύω ότι το γνωρίζουν όλοι αυτή η ιστορία, οπότε θα καταλάβετε. Vamos a hablar de Caleb. Θα μιλήσουμε για τον Χάλευ. ¿Se acuerdan de Caleb? Θυμάστε τον Χάλευ. ¿Les gusta la historia de Caleb? Σας αρέσει η ιστορία του? ¿Ya? Es una linda historia de Είναι μια Caleb. όμορφη ιστορία του Χάλευ. Caleb Ο Χάλευ entra, digamos, tiene protagonismo πρωταγωνιστεί en las Sagradas Escrituras στις Αγίες Γραφές cuando es llamado entre la tribu de Judá όταν τον καλούν οι Ιουδαίοι como uno de los espías. για να είναι κατάσκοποι. ¿Se acuerdan? Pero para entender bien la historia, Αλλά για να καταλάβουμε καλά την ιστορία, Caleb ο Χάλευ es parte de una promesa. μπορούμε να πούμε ότι συμμετάσχει σε μια υπόσχεση Esa promesa que Abraham, και αυτή η υπόσχεση που ο Αβραάμ aproximadamente 700 años antes de Caleb, περίπου 700 χρόνια πριν τον Χάλευ
recibió de parte de Dios, πήρε από τον Θεό. cuando le dijo a Dios que iba a heredar una tierra. Όταν είπε ο Θεός ότι θα πάρει ένα μεγάλο εδάφι Y le mostró las tierras que iba a και heredar του έδειξε ποια Αβραάμ. ήταν τα εδάφια που θα πάρει ο Αβραάμ y que su descendencia iba a recibir. και τι θα έχει και η προγονή του, η απογονή του. Dentro de esa historia, dentro de ese acontecimiento, que después ustedes lo pueden leer con más tiempo ahí en Génesis, Μέσα σε αυτή την ιστορία που μπορείτε εσείς μετά να το διαβάσετε en Génesis capítulo 15 está la historia, Γένεσης κεφάλαιο 14 είναι η ιστορία. solamente hay una parte que me detengo ahora, Υπάρχει ένα μέρος που θα ήθελα να κοιτάξουμε αναλυτικά τώρα. Dios le dice, mira, vas a ir a esta tierra, vas a conquistar estas tierras, a Abraham, y entre esas tierras estaba Ο la Θεός tierra, λέει θα πας σε αυτό το εδάφος, θα πάει σε αυτά τα άλλα μέρη και θα κοιτάξεις κάτι la tierra de los ceneseos. που ήταν επίσης εκεί κοντά το έδαφος του Κενεζέη, Ναι. του Κενιζέων. Vas a tomar esa tierra. Eran parte de las muchas tierras. Και θα πάρεις αυτό το έδαφος. Eso es interesante tenerlo en cuenta cuando vamos a estudiar de Caleb. Και αυτό είναι σημαντικό για να το έχουμε υπόψη μας όταν θα μιλήσουμε για την υπόλοιπη ιστορία. Eso pasan 700 años Και αυτά συμβαίνει 700 χρόνια antes de Caleb. πριν τον Χάλευ. Se cree que Caleb nació en Egipto, Πιστεύουμε ότι ο Χάλευ γεννήθηκε στην Αίγυπτο, porque cuando estaba cautivo el pueblo de Israel en Egipto, όταν ήταν οι σκλάβοι οι Ισραηλινοί στην Αίγυπτο, no solamente eran esclavos los israelíes, habían otros pueblos que también eran δεν esclavos de ήταν los μόνο οι egipcios. Ισραηλοί εκεί, ήταν και άλλοι λαοί μαζί του στην Αίγυπτο επίσης σαν σκλάβοι. Entre ellos también estaban los ceneseos. Και μεταξύ τους επίσης ήταν οι Κενιζέοι. Y el padre de Caleb Que era ceneseo. Και ο πατέρας του Χάλευ ήταν από αυτούς, Κενιζέους. Lo dice la Sagrada Το Escritura. λέει η Αγία Γραφή. Por lo tanto, Caleb no tenía el linaje Οπότε ο Χάλευ israelí, δεν μπορούμε να πούμε ότι ήταν από το λαό του Ισραήλ, pero nació con los israelitas. αλλά γεννήθηκε Nació μεταξύ en τους, Egipto en cautiverio con ellos, se crió con ellos. μαζί τους και μεγάλωσε μαζί τους. Y cuando salieron de Egipto, Και όταν έγινε η έξοδος και βγήκαν από την Αίγυπτο, cuando se acuerdan de la historia de las plagas, ¿cierto? Al όλες τις faraón, ιστορίες με τον Φαραώ, με τις πληγές, toda esa historia, όλες αυτές τις ιστορίες, bueno, no solamente los israelíes vieron esos milagros, όχι μόνο οι Ισραηλοί είδαν Sino αυτά que- τα θαύματα, los otros pueblos que estaban cautivos también αλλά και vieron οι esos υπόλοιποι milagros. λαοί επίσης είδαν αυτά. Y cuando Moisés, ¿cierto?, logra Και όταν ο Μωυσής sacar al pueblo de Israel de πήρε Egipto, τον λαό του Ισραήλ από την Αίγυπτο, también salen esos pueblos junto a επίσης και Israel. αυτοί βγήκανε μαζί Se τους. suman Πάνε όλοι μαζί. a Israel. Creen, Και creen επίσης αυτοί en πιστεύουν las palabras de Moisés. στα λόγια του Μωυσή. Sin ser israelitas, se van con Χωρίς να ellos. είναι Ισραηλίνοι. Eso lo encontramos en la Sagrada Escritura. Και αυτό το βρίσκουμε στις Αγίες Γραφές. Por lo tanto, yo creo que la familia de Caleb Οπότε πιστεύω ότι η οικογένεια του Χάλευ se fue con los israelitas. βγήκε μαζί με τους Ισραηλιτές Y tienen que haber aceptado los principios de los israelitas porque como es Caleb después, και πρέπει να έχει δεχτεί όλες τις αρχές Verdad? αυτών, και επειδή όπως ξέρουμε πώς είναι ο Χάλευ μετά, tanta fe demostró Caleb τόση πολύ πίστη έδειξε ο Χάλευ, que me imagino que detrás de todo eso hay una enseñanza, hay un testimonio, που πιστεύω hay ότι μετά educación. από όλα αυτά υπάρχει μια παιδεία και υπάρχει πάθος. Bueno, nosotros conocemos la historia. Εμείς ξέρουμε την ιστορία. Crece Caleb. Μεγαλώνει ο Χάλευ, A los 40 años στα 40 του χρόνια, era un príncipe de la tribu de Judá ήταν πρίγκιπας από την λαή των Ιουδών y le corresponde a él como líder representar a la tribu de Judá como uno de los espías. και πρέπει να κάνει, πρέπει να πάει, και με έχετε, Representa, va como espía. Lo llama πηγαίνει así σαν como espía. κατάσκοπος σε ένα μέρος, Como espía. A los 40 años, ¿cierto? Lo llama Dios como que vaya como τον παίρνει espía. ο Θεός και τον πηγαίνει να πάει σαν κατάσκοπος. ¿Cuántos espías eran? Πόσοι κατάσκοποι ήτανε? 12. 12.
¿cierto? Uno por cada tribu. Y entre ellos también estaba Josué, no lo podemos olvidar a Και Josué. επίσης εκεί ήταν ο Ιησούς του Ναβί. Bueno, nosotros conocemos la historia. Εμείς ξέρουμε την ιστορία. Bueno, pasaron 40 años, Πέρασαν 40 χρόνια desde que Caleb salió de Egipto. από τότε που ο Χάλεφ βγήκε από την Αίγυπτο. Y cuando Dios lo llama ahí, le Και dice, όταν ο Θεός τον καλεί, esa es la tierra του λέει, prometida, αυτή είναι η γη της υπόσχεσης, Canaán, la tierra η prometida, Χανάν, η γη της υπόσχεσης, y la tienen que tomar. και πρέπει να την πάρουν. Y tienen que, van esos dos espías a ver qué estrategia van a hacer para poder tomar la ciudad. Και πάνε αυτοί οι 12 κατάσκοποι να δουν ποια στρατηγική θα χρησιμοποιήσουν για να πάρουν αυτή τη γη. Lo que pasa en esas ciudades es para hacer otro sermón. Αυτό που συμβαίνει σε αυτή την πόλη είναι για να φτιάξουμε άλλο κήρυγμα. Otro sermón, lo que pasa ahí. Pero lo importante que nos vamos a detener ahora es Αλλά το σημαντικό είναι αυτό που θα πούμε τώρα, en el informe que dan después los στην espías. αναφορά που δίνουν αυτοί οι κατάσκοποι. Ahí ustedes vamos a abrir las Biblias Εκεί θα ανοίξουμε en el libro στην Γραφή de Números, και θα πάμε στους αριθμούς. Números capítulo 13 Αριθμοί κεφάλαιο 13 y el verso 26 και εδάφιο 26 hasta el verso 33. μέχρι το εδάφιο 33. ¿Lo ves tú? Lo hacemos que leer. Θα διαβάσω. Ok. Και καθώς πορεύτηκαν ήρθαν στο Μωυσή και στον Αρών και σε ολόκληρη την συναγωγή των γιών Ισραήλ, στην έρημο Φαράν και Κάδης, και έφεραν απόκριση σε αυτούς και σε ολόκληρη την συναγωγή και τους έδειξαν τον καρπό της γης. Και ανήγγυλαν στο Μωυσή και είπαν: Ήρθαμε στη γη στην οποία μας έστειλες και είναι πραγματικά γη που ρέει γάλα και μέλι. Και δες, ο καρπός της, ο λαός όμως που κατοικεί μέσα στην γη είναι δυνατός. Και οι πόλεις περιτυχισμένες, υπερβολικά μεγάλες. Και ακόμα είδαμε εκεί και τους γιους του Ανάκ, οι Αμαλικίτες, κατοικούν στην μεσημβρινή γη, και οι Χιταίοι και οι Εβουσαίοι και οι Αμοραίοι κατοικούν επάνω στα βουνά, και οι Χαναναίοι κατοικούν κοντά στην θάλασσα και στις οχθές του Ιορδάνη. Και ο Χάλευ κατεσίγασε τον λαό μπροστά στον Μωυσή και είπε: Ας ανέβουμε αμέσως και ας την εξιάσουμε, επειδή μπορούμε να την κυριεύσουμε. Οι άνθρωποι όμως που είχαν ανέβει μαζί τους είπαν: Δεν μπορούμε να ανέβουμε ενάντια σε αυτόν τον λαό, επειδή είναι δυνατότεροι μας. Και δυσφήμισαν τη γη που κατασκόπευσαν προς τους γιους Ισραήλ, λέγοντας: Η γη που διαπεράσαμε για να την κατασκοπεύσουμε είναι γη που κατατρώει τους κατοίκους της, και ολόκληρος ο λαός που είδαμε σε αυτήν είναι άντρες υπερμεγέθης. Και είδαμε εκεί τους γίγαντες, τους γιους του Ανάκ, που είναι από τους γίγαντες, και βλέπαμε τον εαυτό μας σαν ακρίδες, και σαν τέτοιους έβλεπαν και αυτοί εμάς. Eso es lo que vieron, ¿cierto? Αυτό είναι αυτό που είδανε εκείνοι. Ahí podemos ver que hay miedo, Εκεί μπορούμε να δούμε ότι υπάρχει φόβος. temor, ¿verdad? Tromos. La ciudad es una fortaleza. Η πόλη είναι μια μεγάλη πόλη. No podemos Δεν μπορούμε conquistarla. να την πάρουμε. Ese es el informe que dan. Αυτή είναι η αναφορά που δίνουν. Es la tierra que Dios había prometido, pero no la podemos conquistar. Ήταν η γη της υπόσχεσης, αλλά δεν μπορούμε να την πάρουμε εμείς. Hay gigantes Υπάρχουν allí. γίγαντες εκεί. Nosotros no somos nada contra Εμείς δεν ellos. είμαστε τίποτα εναντίον τους. No podemos hacer nada. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Hay un texto allí que ustedes vieron que separa a Caleb, ¿cierto? Detiene al pueblo. Υπάρχει ένα εδάφιο εκεί που λέει ότι Y Caleb dice, no, vamos, avancemos, podemos η avanzar. Χάλεφ λέει: Όχι, πάμε, μπορούμε να συνεχίσουμε. Podemos tomar la ciudad. Μπορούμε να πάρουμε την πόλη. Pero el pueblo escucha a 10, ¿verdad? Αλλά ο λαός ακούει στους 10 Que hablan, que dan un informe που δίνουν μια negativo αναφορά, αρνητική αναφορά, y no escuchan a los dos και δεν ακούν τους άλλους 2 que vieron lo mismo, που είδαν το ίδιο, pero no piensan lo mismo que αλλά δεν ellos, σκέφτονται το ίδιο που οι άλλοι 10. ¿verdad?
Cuando leemos aquí la palabra gigante, Όταν διαβάσουμε εδώ τη λέξη γίγαντες, nos acordamos de David con Goliat, ¿se acuerdan? μπορούμε να σκεφτόμαστε τον Δαβίδ και τον Γολιάθ. ¿Verdad? ¿Cómo David vence a Goliat? Όπως ο Δαβίδ νικάει τον Γολιάθ. Estaba la promesa de Dios que tomaran esa ciudad. Ήταν η υπόσχεση του Θεού να πάρουν αυτή την πόλη. Era la tierra prometida. Ήταν η γη της υπόσχεσης. Dios iba a luchar por ellos. Ο Θεός θα μαχήσει για αυτόν. Pero ellos vieron su fuerza Αλλά αυτοί είδαν τη δύναμή τους. y se dieron cuenta que con su fuerza Κοίταξαν ότι με την δύναμη που είχαν αυτοί no podían hacer δεν nada. μπορούσαν να κάνουν κάτι. Hay un desánimo, Υπάρχει ένα hay φόβος, miedo, temor. φόβος και τρόμος. Y aquí nos podemos detener porque nos damos cuenta que el miedo Και εδώ μπορούμε να σταματήσουμε να κοιτάξουμε καλά ότι ο φόβος siempre nos detiene, πάντα μας σταματάει. ¿verdad? Siempre nos detiene. Πάντα μας σταματάει. Cuando queremos avanzar, Όταν θέλουμε να Queremos hacer συνεχίσουμε, algo, να κάνουμε κάτι, está el miedo. είναι ο φόβος. Cuando alguien quiere iniciar un negocio Όταν nuevo, κάποιος θέλει να ξεκινήσει μια επιχείρηση καινούρια, miedo. υπάρχει φόβος. Miedo a dar el paso. Υπάρχει ένας φόβος να κάνουμε το πρώτο βήμα. Cuando hay una decisión para cambiar de trabajo, Όταν πρέπει να αποφασίσουμε να αλλάξουμε δουλειά, miedo. υπάρχει φόβος. Cuando alguien nos dice, mira, vámonos a otro lugar a vivir Όταν porque κάποιος μας λέει, κοίταξε, πάμε να ζούμε σε άλλο μέρος, es mejor, γιατί είναι καλύτερα, la decisión, υπάρχει μια απόφαση miedo. που υπάρχει φόβος εκεί στην απόφαση. Siempre el miedo nos detiene. Πάντα ο φόβος μας σταματάει. Y cuando el miedo es Και colectivo, όταν ο φόβος είναι συλλογικό, ομαδικό, se transforma en pánico. τώρα υπάρχει κάτι πιο τρομακτικό. Más grande el miedo. Porque ya no solamente tengo miedo yo. Επειδή δεν υπάρχει μόνο φόβος Tiene σε miedo μένα, el que está al έχει lado. φόβος και όλοι φοβούνται. Y si yo tengo miedo y el de al lado tiene miedo y el otro también tiene miedo, Και όταν entonces, όλοι φοβόμαστε, entonces la cosa es seria. τότε υπάρχει κάτι πολύ σοβαρό. Y eso le pasó al pueblo de Israel. Και αυτό έγινε σε αυτό το λαό. Todos tuvieron miedo. Όλοι είχαν φόβος. Solamente dos, Μόνο δύο. Caleb y Ο Josué. Χάλεβ και ο Ιωσή του Ναβί. La fe, solamente Η la fe. πίστη, μόνο η πίστη. La fe de ellos lo mantenía Η firme. πίστη τους κράτησε δυνατά. ¿Qué pasó después? Και τι έγινε μετά. ¿Se acuerdan de la historia? Θυμάστε την ιστορία. En el capítulo 14 Στο δάφιο 14, vienen las στο κεφάλαιο consecuencias. 14 υπάρχουν οι συνέπειες. Ahí viene, vamos a decir, entre comillas, no sé Θα cómo πούμε εκεί explicarlo, ότι εντός εισαγωγικών el enojo de Dios, είναι ο θυμός του Θεού. la ira de Dios, Όταν μπορούμε να πούμε ότι θύμωσε. todos los milagros que le había hecho, Όλα τα θαύματα που έκανε, todo lo que le había demostrado, todo el όλα poder αυτά que που le había έδειξε, demostrado. όλη τη δύναμη που έδειξε, τους έδειξε Y no creyeron, και δεν πίστεψαν. tuvieron miedo. Φόβησαν. ¿Qué dice el verso 23 del capítulo 14? Τι λέει το εδάφιο 23 από το κεφάλαιο 14. ¿Qué dice? Léelo. Lo leo en español, después alguien lo lee en griego. No verán la tierra de la cual juré a sus padres, no ninguno de los que me han irritado la verá, salvo mi siervo Caleb, por cuanto hubo en él otro espíritu y cumplió de ir en pos de mí. Yo le meteré en la tierra donde entró y su simiente la recibirá en heredad. Eso es número qué. Eso es Número capítulo 14, versos 23 al Αριθμοί 24. κεφάλαιο 14 και εδάφιο 26. Όχι, όχι. 24. Α, 23. 23. Esa, 24. 23 μέχρι 24, ναι. Ahí le dice Dios, se enoja. Και εδώ βλέπουμε ότι ο Θεός θύμωσε Ninguno, και ninguno κανένας de lo que está aquí από εμάς που είμαστε εμείς, va a entrar a esa tierra. από αυτούς που ήταν εκεί, θα μπει μέσα στην γη της υπόσχεσης. Porque no tuvieron fe, Επειδή δεν είχαν πίστη, no tuvieron confianza en δεν Dios. είχαν εμπιστοσύνη. Después de todo lo que Dios le había hecho. Μετά από όλα αυτά που έδειξε ο Θεός, Solamente le dice Dios ahí μόνο ο Θεός λέγει εκεί a Caleb, στον Χάλεβ, salvo mi siervo Caleb, dice,
por cuanto hubo en él otro espíritu. Μόνο ο Χάλεφ θα περάσει εκεί, γιατί εκεί λέει ήταν αυτός που πίστεψε. Tuvo otro espíritu, Είχε άλλο νεύμα. dice la Sagrada Escritura. Otra actitud. ¿Qué lo llevó a tener esa actitud a Caleb? Τι έδωσε στον Χάλεφ να έχει αυτό το σκεπτικό? ¿Por qué Caleb fue distinto? Γιατί ήταν διαφορετικός? Simplemente porque confió en Dios. Επειδή απλά έχει εμπιστοσύνη στο Θεό. Había que confiar en Dios. Έπρεπε να έχει εμπιστοσύνη. No importa que fueran Δεν gigantes. πειράζει να ήταν No importa que la cosa se viera negra. Δεν πειράζει να ήταν όλα μαύρα. Pero si Dios me dice que vaya, Αλλά ο Θεός αν λέει voy. ότι πρέπει να πάει, πρέπει να πάει. Y eso hizo que Dios se enojara con el pueblo. Και αυτό έκανε τον Θεό να θυμώνει με τον Y λαό. estando ahí a un paso de la tierra prometida, lo hizo dar Και αφού ήταν εκεί κοντά από ένα βήμα, ας πούμε, από τη γη της υπόσχεσης, του έκανε 40 años por el να desierto. Otros τριγυρίσουν 40 años por el 40 desierto. χρόνια από την έρημο. Para que tomaran de nuevo la tierra. Για Para να que πάρουν aprendieran. ξανά την γη της υπόσχεσης. ¿Y qué pasó después? Και τι έγινε μετά? Pasaron 40 años. Πέρασαν 40 χρόνια. Digamos que cuando nosotros abrimos la Biblia en número y después nos vamos a Josué, Όταν εμείς ανοίγουμε, ας πούμε, την βίβλο και βλέπουμε αριθμοί και μετά πάμε στον Ιησού του Ναβί, han pasado 40 είναι años. 40 χρόνια. Es decir, tenía 40 años Οπότε είχε 40 χρόνια Caleb ο Χάλευ y pasaron otros και 40 πέρασαν años. άλλα 40 χρόνια. Cuando sucede lo que vamos a ver ahora aquí en Josué capítulo 14. Από αυτά που θα δούμε τώρα στον Ιησού του Ναβίβ, κεφάλαιο 14. El capítulo de Josué capítulo 14, versos 6 a 14, me gustaría que lo leyera alguien. Tampoco tengo eso. Ojalá lo leyera pausado y bien. Θα ήθελε κάποιος να διαβάσει το κεφάλαιο 14, εδάφιο. ¿Qué εδάφιο? 6 μέχρι το 14. 14 κεφάλαιο. 14 κεφάλαιο, εδάφιο 6 μέχρι 14. Pongamos atención. Και οι γη του Ιούδα ήρθαν στον Ιησού στα Γάργαλα. Και ο Χάλεφ, ο γιος του Ιεφωνή, ο Κενεζαίος, του είπε: Εσύ ξέρεις το λόγο που ο Κύριος μίλησε στο Μωυσή, τον άνθρωπο του Θεού. Για μένα και για σένα, στην Καδή Βαρνή. Ήμουν ηλικία 40 χρόνων, όταν με έστειλε ο Μωυσής, ο δούλος του Κυρίου, από το Καδή Βαρνή, για να κατασκοπεύσω τη γη. Και ανήγγειλα σε αυτούς έναν λόγο, που ήταν στην καρδιά μου. Οι αδερφοί μου όμως, που ανέβηκαν μαζί μου, νέκρωσαν την καρδιά τους στο λαό. Εγώ όμως ακολούθησα τον Κύριο το Θεό μου ολοκληρωτικά. Και εκείνη την ημέρα ο Μωυσής ορκίστηκε λέγοντας: η γη που πάτησαν τα πόδια σου εξάπαντος θα είναι δική σου κληρονομιά και τον γιο σου. Παντοτινά, επειδή ακολούθησες τον Κύριο το Θεό μου ολοκληρωτικά. Και τώρα δες, ο Κύριος καθώς είπε, με φύλαξε ζωντανό για 45 αυτά χρόνια. Από την ημέρα που ο Κύριος μίλησε αυτό το λόγο στον Μωυσή, όταν ο Ισραήλ πορευόταν στην έρημο, και τώρα δες, εγώ είμαι σήμερα ηλικίας 85 χρόνων και σήμερα ακόμα είμαι δυνατός, όπως και την ημέρα που με έστειλε ο Μωυσής. Όμως ήταν τότε η δύναμή μου για πόλεμο και για να βγαίνω έξω και να μπαίνω μέσα. Τώρα λοιπόν δώσε μου αυτό το βουνό, για το οποίο ο Κύριος μίλησε εκείνη την ημέρα, επειδή εσύ άκουσες εκείνη την ημέρα ότι εκεί είναι ο Ανακίμ και οι μεγάλες οχυρωμένες πόλεις. Αν ο Κύριος είναι μαζί μου, εγώ θα μπορέσω να τους διώξω όπως ο Κύριος είπε. Μέχρι 14. Μέχρι εκεί, το 14. Και ο Ιησούς τον ευλόγησε, έδωσε στο Χάλευ, το γιο του Ιεφωνή, την Χεβρόν, για κληρονομιά. Γι' αυτό η Χεβρόν καταστάθηκε ως κληρονομιά Χάλευ, του γιου του Ιεφωνή, του Κενεζαίου, μέχρι σήμερα, επειδή ακολούθησε τον Κύριο το Θεό του Ισραήλ ολοκληρωτικά. Cumplió. ¿Cumplió Dios o no cumplió? Κράτησε την υπόσχεση ο Θεός ή όχι? Cumplió. ¿Cuándo recibió esa herencia
Caleb a los 85 Στα años. 86 χρόνια του τελικά έλαβε αυτή η υπόσχεση ο Χάλεφ. Podía haberla recibido a los Θα μπορούσε να το είχα 45, πάρει a los 40. στα 40 του. Podía haberla tenido, haber Ήταν disfrutado de εύκολο να eso. το είχα πάρει τότε. Pero alguien podría decir, perdió 40 años en el Κάποιος θα μπορούσε desierto. να πει ότι χάλασε 40 χρόνια, έχανε 40 χρόνια στην ερήμο. Alguien podría decir, si no pudo a los 40, Θα ¿podrá μπορούσαμε a να los πούμε ότι αν 80? δεν μπόρεσε στα 40 του, θα μπορούσε στα 80 του. Y a veces nos pasa a nosotros eso, Μερικές φορές και εμάς συμβαίνει αυτά. ¿verdad? Si no lo hicimos cuando joven, Αν δεν το κάναμε τότε που ήμασταν νέοι, lo podremos hacer ahora θα que somos μπορέσουμε να το adultos. κάνουμε τώρα που είμαστε πιο μεγάλοι. Pero ¿qué dice ahí Αλλά τι λέγει Caleb? εκεί ο Χάλεφ. Todavía tengo fuerza. Ακόμα έχω δύναμη. La misma fuerza que tenía Η antes. ίδια δύναμη που είχα πριν. Eso es fe. Αυτή Eso είναι es πίστη. confianza en Αυτή Dios. είναι εμπιστοσύνη στο Θεό. Tenía una relación con Dios. Είχε μια σχέση με τον Θεό. ¿Cuánto podremos decir, cierto, cuando tengamos 85 años, Πότε θα μπορούσαμε να πούμε όταν θα έχουμε 85 χρονών que tenemos la misma fuerza que cuando ότι teníamos έχουμε 40? την ίδια δύναμη που είχαμε όταν ήμασταν 40. ¿Verdad? A mí me gusta ver a las personas adultas, Εμένα μου αρέσει να δω άνθρωποι μεγάλοι a los hermanos adultos de la iglesia που, haciendo cosas. που κάνουν πράγματα. Es una motivación. Είναι μια, Motivación. ένα κίνημα, ένα κίνητρο. Exacto, eso es. ¿Verdad? Porque si uno dice que es, entre comillas, más Επειδή joven, όταν κάποιος λέει ότι αν είναι πιο νέος, si él puede, ¿por qué no yo? αν αυτή μπορεί, γιατί δεν μπορώ εγώ. Pero es que esa es la promesa de Dios. Αυτή είναι η υπόσχεση του Θεού. Eso pasa cuando estamos cerca de Dios, cuando tenemos confianza en Όταν Dios, είμαστε κοντά στον Θεό, αυτό συμβαίνει. cuando hemos vivido la fe. Όταν έχουμε ζήσει την πίστη, No la tenemos solamente en δεν el την έχουμε μόνο intelecto, θεωρητικά, sino que la vivimos cada día. την ζούμε κάθε μέρα. Esa fuerza viene de Dios. Αυτή η δύναμη έρχεται από τον Θεό. La misma fuerza que Dios le dio a Caleb. Η ίδια δύναμη που έδωσε στον Χάλεφ. En nuestra vida podemos encontrarnos con gigantes. Στην ζωή μας μπορούμε να αντιμετωπίσουμε γίγαντε επίσης. Un problema familiar Ένα puede ser un μεγάλο gigante. πρόβλημα οικογενειακό μπορεί να είναι ένα γίγαντα. Podría ser uno de esos gigantes. Θα μπορούσε να ήταν ένας από αυτούς. Un problema de salud podría ser un gigante. Ένα πρόβλημα υγείας θα μπορούσε να ήταν ένας από αυτούς τους γίγαντες που τρόμαξαν. Pero la fe Αλλά η πίστη es poder. είναι δύναμη. Apreciados hermanos, no puedo terminar Δεν θα μπορούσα να τελειώσω con una historia de la fe. με μια ιστορία πίστης, Porque la fe επειδή η πίστη es algo que vive, que está vivo, είναι κάτι που ζει, που είναι αληθινό, que la podemos usar. που μπορούμε να την χρησιμοποιήσουμε. Es el poder de Dios que está a nuestra disposición. Είναι η δύναμη του Θεού που είναι στην διάθεσή μας. Hace muy poco, Πριν από λίγο καιρό, en el verano, στο καλοκαίρι, un amigo en Chile έναν φίλο στη Χιλή sufrió un derrame cerebral έπαθε ένα εγκεφαλικό y quedó en coma. και έμεινε στην κόμμα. Cuando le dio el derrame cerebral por un coma diabético, Όταν έπαθε αυτό το εγκεφαλικό, επειδή ήταν διαβήτη, ναι, cayó al suelo έπασε στο έδαφος aproximadamente a las 10 de la mañana περίπου στις 10 το πρωί y lo encontraron και τον inconsciente βρήκανε a χωρίς las τις 7 de la αισθήσεις του tarde. στις 7 το απόγευμα. Todo ese momento, Όλο αυτό το χρονικό διάστημα con el derrame. με το εγκεφαλικό. Cuando me enteré aquí, en Grecia, Όταν το έμαθα εδώ, había pasado a mi στην amigo, Ελλάδα, τι έπαθε ο φίλος μου, todos, όλοι μας, pensamos όλοι σκεφτήκαμε que no había que, no ότι se podía hacer δεν nada. μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο, τελείωσε. No, ya había pasado mucho tiempo. Είχε περάσει πολύ καιρό. Lo sacó la ambulancia a las 7 de la tarde, Το πήρε ο ασθενοφόρος 7 το πρωί, 7 το απόγευμα, lo llevaron al hospital τον πήρανε στο νοσοκομείο y estuvo en coma una semana. και ήταν σε κόμμα μία εβδομάδα. Y comenzamos a hacer cadenas de oración, Και κάναμε συμπροσευχή πολύ, 2 veces al día, 2 φορές την ημέρα y orando por él. και κάναμε προσευχή για αυτόν, Que Dios hiciera un milagro. να κάνει ο Θεός ένα θαύμα. Me invitaron a mí a un Zoom para que tuviéramos una meditación. Ήμουν και εγώ σε μία σαν κήρυγμα μέσω Zoom που ήμασταν όλοι μαζί, Como a las 3 de la mañana. περίπου στις 3 το πρωί εδώ. Allá era για μένα. temprano. Εκεί ήταν νωρίς. Aquí era las 3. Εδώ ήταν 3 τη νύχτα το πρωί. Y yo hablé de los milagros. Και εγώ μίλησα για θαύματα. Y usé 3 palabras griegas para hablar de los milagros. Και
Estoy en Grecia. Χρησιμοποίησα 3 ελληνικές λέξεις για να μιλήσω για τα θαύματα. Είμαι στην Ελλάδα, οπότε Y dije que cuando Dios hace los milagros, όταν ο Θεός κάνει τα θαύματα, los milagros no son a media. τα θαύματα δεν είναι μεσαίοι. Dios no hace milagro a Δεν media. είναι στη μέση. Lo hace bien. Να κάνει καλά τα θαύματα ο Θεός. Y había que orar por eso, Και por el πρέπει να milagro. κάνουμε προσευχή για αυτό, για ένα θαύμα. Y me dijeron por el Zoom, Και μου είπανε, el milagro ya está hecho, το θαύμα έχει γίνει ήδη. está viviendo, Ζει. está ahí en la Είναι cama. εκεί, είναι στο Todavía νοσοκομείο, late el ακόμα corazón. ζει, ακόμα έχει παλμούς. Ese ya es el milagro. Αυτό είναι το θαύμα, μου είπανε. No, dije yo, ese no es el Όχι, είπα milagro. εγώ, αυτό δεν είναι θαύμα. Él tiene que Αυτός πρέπει levantarse, να σηκώσει. tiene que mejorarse Πρέπει να bien. σηκωθεί, πρέπει να πάει να γίνει καλά. Oramos, Κάναμε oramos, πολλή προσευχή, meses orando, μήνες meses orando. κάναμε προσευχή Cuando él sale del coma, και όταν αυτός μετά βγαίνει από το κόμμα, para no aburrirlo con la historia, για να μην πω πολλά, él está yendo a la iglesia. τώρα αυτός πάει κανονικά στην εκκλησία ξανά. Entonces, fe es lo que nos Οπότε η falta. πίστη είναι αυτό που μας λείπει. Confianza. Η Cuando εμπιστοσύνη. todos creen que la Όταν cosa όλοι no va, νομίζουν ότι τα πράγματα δεν πάνε καλά, la fe, εκεί είναι η πίστη. confiar en el Η Señor. εμπιστοσύνη στον Κύριο. Tenemos el poder de Dios a nuestra Έχουμε τη disposición. δύναμη του Θεού στη διάθεσή μας. El Señor está dispuesto a darnos Ο el Κύριος poder. είναι πρόθυμος να μας δώσει αυτή τη δύναμη. Relacionémonos, Πρέπει να relacionémonos con el υπάρχει μια Señor. σχέση με τον Κύριο. Pidámosle cosas al Να Dios. ζητάμε πράγματα Todos στον los Θεό. días. Κάθε μέρα. Veamos que Dios nos responde esa Και να δούμε oración. ότι ο Θεός μας απαντάει όλα αυτά τις προσευχές. Y vamos a tener la fe de Caleb. Και θα έχουμε την πίστη του Χάλεπ. Y no van a haber gigantes que nos Και detengan. δεν θα υπάρχει κανένας να μας φοβήσει. Que el Señor les bendiga. Να σας ευλογεί ο Θεός. Amén. Αμήν.